Γυναίκα, ήρθα. Καλώς ξανά, δουλευτάρα. Τι κάνεις παγάκι μου? Καλά όλα. Μαγειρεύσες? Πάντα εδώ μαγάκι δεν σ' αρέσει? Πάρα την όχι. Σήμερα γαμώτο πάλι σήμερα. Άντρα μου, σήμερα σου φτιάξα όλη τη μέρα φαΐ εγώ και δεν το φαγες. Έλα ρε μωρό μου μουρμούρα πάλι. Δεν με νοιάζει. Μήπως θα μπορείς να με ικανοποιήσεις τουλάχιστον αφού δεν έβαλες το φαΐ κάπως να με ευχαριστήσεις για αυτό που κάνω σήμερα όλη μέρα. Άντε. Μωράκι μου. Μωράκι μου εσύ. Τι είναι αυτό. Μην παλεύεσαι. Ας πάλι φορά, δεν πάει άλλη αυτή η κατάσταση. Πρέπει να πάω στον παπαντά μου. Παπαντά μου. Χαλασμένο είναι. Ποιος είναι? Ο γείτονας. Ο γείτονας, έλα μέσα. Πρόβλημά σου? Το πρόβλημά μου είναι μεγάλο και δεν μπορώ να σου το πω, ντρέπομαι. Άσε, μη μου το πεις. Βάλε το χέρι σου στη μαγική σφαίρα. Καίει. Όχι, μην ανησυχείς. Δεν μπορείς να κάνεις παιδιά. Σωστά. Έχεις τη λύση γι' αυτό? Ναι. Θα σου δώσω το μαγικό κλονάρι. Και τι θα το κάνω αυτό, το βράσω? Ναι. Θα το βράσεις και θα πεις το ζωμό σου. Θα ξεπεράσεις για πάντα το πρόβλημα. Και πώς θα το ξεπληρώσω αυτό? Σε ένα χρόνο η γυναίκα σου θα γεννήσει ένα όμορφο κοριτσάκι. Αυτό το κοριτσάκι το θέλω. Φύγε τώρα. Γυναίκα! Ήρθε η ώρα! Γυναίκα, είσαι έτοιμη? Νταβάι. Τώρα δεν θα νταβάι εγώ. Αυτό ήταν. Σ' άρεσε? Απόλαυση. Βαγγέλη, το μωρό, κοιτάω, ναι, δεν μπορώ. Μεγάλα τίποτα δεν ήταν αυτό. Παραμανά, δεν μπορώ άλλο, πεινάω. Δεν μπορώ άλλο πια. Μου έχεις βάλει τα κριτική, τα σηκώτια μου έχεις βρίξει 15 χρόνια. Πώς είσαι έτσι? Σήκω, θα σε κλείσω στο βιτάδιο για πάντα. Πω ρε φίλε, πόσο καιρό έχουνε να βάψουν αυτό το τοίχο. Ω Θεέ μου, πώς άσχημη μπορεί να είναι μια γυναίκα? Πώς είσαι έτσι? Μου γιατί είμαι ωραία γυναίκα. Έλα πάνω από τον καιρό να... Με σένα και δεν πάω καλύτερα από τον ελέφαντα. Γιατί, θα σου δώσω και το σπίτι. Να μου δώσω το σπίτι, πέτα τα μαλλιά σου. Θα ανέβω.